Ονομάζομαι Καπαρέλου Μαρία και είμαι ογκολόγος και πανεπιστημιακός υπότροφος στο ογκολογικό τμήμα της θεραπευτικής κλινικής του ΕΚΠΑ στο νοσοκομείο Αλεξάνδρα. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στο Άργος το 1999, όπου αποφοίτησα από το πρώτο γενικό λύκειο Άργους. Εν συνεχεία απέκτησα το 2002 πτυχίο σε βασικές επιστήμες από το Northumbria University του Newcastle στο Ηνωμένο Βασίλειο με τίτλο σπουδών Biomedical Sciences and Chemistry, και η αγάπη μου για την ιατρική με οδήγησε το 2008 στην αποφοίτησή μου από την ιατρική σχολή στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Ειδικεύτηκα στην εσωτερική παθολογία στο νοσοκομείο Αλεξάνδρα και εν συνεχεία στην παθολογική ογκολογία στο ίδιο νοσοκομείο. Από νωρίς είχα μοιηθεί στον κόσμο της βασικής έρευνας, στο κυταρικού πολλαπλασιασμό και στα σηματοδοτικά μονοπάτια. Σε όλη μου την επαγγελματική σταδιοδρομία επένδυσα στην κατανόηση του μηχανισμού της ογκογένεσης. Ως εκ τούτου αποφάσισα να στηρίξω αυτή μου την αγάπη με επιπλέον σπουδές τόσο με το μεταπτυχιακό μου όσο και με το διδακτορικό μου. Έχω λάβει μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών στην μαγιακή ιατρική με θέμα πτυχιακής in vitro παραγωγή του πεπτιδίου E. coli και εν συνεχεία το διδακτορικό μου δίπλωμα με θέμα διατριβής μελέτης απουσίας της ισομορφής EC του IGF-1 σε διάφορες καρκινικές κυταρικές σειρές. Είχα την τύχη να εκπαιδευτώ και να αποκτήσω μεγάλη κλινική εμπειρία σε ένα μεγάλο εύρος της ογκολογίας κατά τη διάρκεια της ειδικότητάς μου. Έχω συμμετάσχει ως προσκεκλημένη ομιλήτρια σε διεθνή και πανελλήνια συνέδρια και είμαι συγγραφέας επιστημονικών εργασιών δημοσιευμένων σε έγκριτα διεθνή ιατρικά περιοδικά. Επιπλέον, έχω συμμετάσχει στην συγγραφή ιατρικών επιστημονικών βιβλίων και διατελώ μέλος της Εταιρείας Παθολόγων Ογκολόγων Ελλάδος, της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Παθολογικής Ογκολογίας, καθώς και της Αμερικανικής Εταιρείας Κλινικής Ογκολογίας. Η ειδικότητα της ογκολογίας είναι μία από τις πιο απαιτητικές ειδικότητες στην ιατρική. Η επιθυμία μου να βοηθήσω άτομα που πάσχουν από κάποιο νόσημα όπως καρκίνος και να βελτιώσω την ποιότητα ζωής τους είναι ένας σημαντικός παράγοντας που με όθησε στην επιλογή της ειδικότητας. Ο καρκίνος είναι μια πολύπλοκη νόσος που απαιτεί βαθιά γνώση της βιολογίας και της γενετικής. Η κατανόηση και η αντιμετώπιση αυτής της νόσου αποτελεί πρόκληση. Η ογκολογία είναι ένας τομέας που βρίσκεται συνεχώς στην αιχμή της ιατρικής έρευνας. Η ανάπτυξη νέων θεραπείων, όπως η ενωστοθεραπεία και οι στοχευμένες θεραπείες, προσφέρει σε εμάς τους ογκολόγους την ευκαιρία να συμμετάσχουμε σε πρωτοποριακές ερευνητικές δραστηριότητες. Έτσι, παρέχω ολοκληρωμένη ογκολογική προσέγγιση σε κάθε ασθενή, ακολουθώντας τις διεθνείς κατευθυντήριες οδηγίες για την καλύτερη αντιμετώπιση της νόσου τους, προσφέροντας έτσι εξατομικευμένη θεραπεία για κάθε ασθενή, πάντα με σεβασμό στις ατομικές ανάγκες του καθενός. Το κεντρικό μου μέλημα είναι η παροχή της καλύτερης δυνατής φροντίδας, είτε αυτό αφορά θεραπεία, είτε παρηγορητική φροντίδα για τους ασθενείς με κακοήθη νόσο. Ο ρόλος μου δεν περιορίζεται μόνο στην διάγνωση και στη θεραπεία, αλλά επεκτείνεται στη συνεχή υποστήριξη των ασθενών και των οικογένειών τους, διασφαλίζοντας πως κάθε θεραπευτική απόφαση λαμβάνεται με πλήρη ενημέρωση και συνεργασία με τον ασθενή. Η κλινική φροντίδα, οι κλινικές δοκιμές, η εργαστηριακή και μεταφραστική έρευνα για τον καρκίνο έχει αποτελέσει μέρος της εκπαίδευσής μου. Στο πλαίσιο αυτό, οργανώνω και επιβλέπω τη θεραπεία των ασθενών και διαχειρίζομαι τις επιπλοκές και παρακολουθώ την ανταπόκριση των ασθενών μου στην θεραπεία, είτε πρόκειται για χημειοθεραπεία, είτε για στοχευμένη θεραπεία, είτε για νοσοθεραπεία. Παρέχω συμβουλευτική στους ασθενείς για όλες τις πτυχές της θεραπείας τους, είτε πρόκειται για χειρουργική επέμβαση, είτε για κτηνοθεραπεία. Ένας από τους βασικούς μου στόχους είναι να βοηθήσω τους ασθενείς να κατανοήσουν τους στόχους και τους κινδύνους της εκάστοτε θεραπείας. Μέσα από τη συνεργασία γιατρού και ασθενούς λαμβάνονται οι πιο κατάλληλες αποφάσεις, έτσι ώστε να υπάρχει μία ισορροπία ανάμεσα στα ωφέλη και τους κινδύνους της κάθε θεραπείας. Ένας από τους βασικούς μου στόχους είναι να βοηθήσω τους ασθενείς να κατανοήσουν τους στόχους και τους κινδύνους της εκάστοτε θεραπείας. Μέσα από τη συνεργασία γιατρού και ασθενούς λαμβάνονται οι πιο κατάλληλες αποφάσεις και πρέπει να υπάρχει μία ισορροπία ανάμεσα στα ωφέλη και τους κινδύνους της κάθε θεραπείας. Είναι σημαντικό να αναφέρω ότι η θεραπεία του καρκίνου μπορεί να είναι μια μακροχρόνια και δύσκολη διαδικασία με πιθανές παρενέργειες και μακροχρόνιες επιπλοκές.
Ενθαρρύνω πάντα τους ασθενείς μου να εκφράζουν τις ανησυχίες τους, να καταγράφουν τις ερωτήσεις τους σε κάθε επίσκεψη και να συμμετέχουν ενεργά στην θεραπεία, διασφαλίζοντας από τη μεριά μου πως θα έχουν την καλύτερη δυνατή φροντίδα σε όλα τα στάδια της διαδικασίας.